UMAP Call and Nav. Το Call and Nav είναι ένα σύστημα υποστήριξης ραδιοταξί για δρομολόγηση κλήσεων με βάση τη θέση των οχημάτων και καθοδήγηση του οδηγού μέσω πλοηγού. Αποτελεί ένα high-tech σύστημα που αξιοποιεί μοντέρνες τεχνολογίες γεωγραφικών συστημάτων πληροφοριών, πλοήγησης και δικτύων κινητής τηλεφωνίας. Το Call and Nav αποτελείται από 3 συνεργαζόμενα μέρη. Την εφαρμογή διαχείρισης του κέντρου λήψης και δρομολόγησης των κλήσεων, την εφαρμογή πλοήγησης και επικοινωνίας στις συσκευές των οχημάτων, οι οποίες βρίσκονται σε μόνιμη σύνδεση με το κέντρο μέσω δικτύου GSM-GPRS και τον κεντρικό εξυπηρετητή του συστήματος, ο οποίος χειρίζεται τις επικοινωνίες και τα χαρτογραφικά υπόβαθρα. Ο χειριστής στο κέντρο έχει συνεχώς την εποπτεία της κίνησης των οχημάτων σε διαδραστικό χάρτη μεγάλης ανάλυσης για όλη την επικράτεια, στον οποίο μπορεί να μετακινηθεί και να εστιάσει σε οποιοδήποτε σημείο με απλές κινήσεις. Ο χειριστής έχει στη διάθεσή του πίνακα με όλες τις εξυπηρετούμενες κλήσεις, κατηγοριοποιημένες χρωματικά με βάση την κατάστασή τους. Με κόκκινο χρώμα σηματοδοτούνται οι κλήσεις που δεν έχουν ανατεθεί ακόμα, με κίτρινο αυτές για τις οποίες εκκρεμεί αποδοχή του οδηγού, με πράσινο αυτές που έχουν γίνει αποδεκτές και με μπλε αυτές που βρίσκονται σε εξέλιξη. Για την εξυπηρέτηση μιας εισερχόμενης κλήσης, ο χειριστής εντοπίζει και καταγράφει τα σημεία αφετηρίας και προορισμού του πελάτη. Αν ο πελάτης βρίσκεται ήδη καταχωρισμένος στη βάση πελατών, τα στοιχεία του, όπως για παράδειγμα το σημείο αφετηρίας, μπορούν εύκολα να ανακληθούν. Το σημείο προορισμού μπορεί επίσης εύκολα να εντοπιστεί στο χάρτη με αναγραφή της διεύθυνσης. Όταν συμπληρωθούν όλα τα στοιχεία της φόρμας, η κλήση είναι έτοιμη για καταχώρηση. Στη συνέχεια, ο χειριστής αναζητά ελεύθερο ταξί στην ευρύτερη περιοχή του σημείου της αφετηρίας μέσα σε κύκλο με ακτίνα που ορίζει σε χιλιόμετρα. Το σύστημα προβάλλει όλα τα διαθέσιμα οχήματα στην περιοχή αναζήτησης ταξινομημένα με βάση την απόστασή τους από το σημείο αφετηρίας. Ο χειριστής επιλέγει ένα από αυτά και του αναθέτει την κλήση. Ο οδηγός βλέπει στην οθόνη της συσκευής του την κλήση με τα στοιχεία και έχει στη διάθεσή του περιορισμένο χρόνο για να απαντήσει εάν τη δέχεται ή όχι. Εφόσον απαντήσει θετικά, το όχημα εμφανίζεται ως κατηλημμένο και η κλήση ότι έχει γίνει αποδεκτή και το όχημα μεταβαίνει στην αφετηρία για να παραλάβει τον πελάτη. Κατά τη μετάβαση, ο οδηγός έχει τη δυνατότητα να καθοδηγηθεί μέσω του πλοηγού. Όταν γίνει η παραλαβή του πελάτη, ο οδηγός σηματοδοτεί με το πάτημα ενός κουμπιού την εκκίνηση της κούρσας. Οπότε και στον πίνακα των κλήσεων η κλήση αλλάζει σε μπλε χρώμα. Ο οδηγός έχει και πάλι τη δυνατότητα να καθοδηγηθεί στο σημείο προορισμού μέσω του πλοηγού. Ακολουθήστε το δρόμο για 2 χιλιόμετρα. Ομαλή κυκλοφορία. Όταν το όχημα φτάσει στον προορισμό του και γίνει η αποβίβαση του πελάτη, ο οδηγός σηματοδοτεί το τέλος της κούρσας με το πάτημα ενός κουμπιού. Οπότε και η κλήση διαγράφεται από τον πίνακα και το όχημα στον χάρτη χαρακτηρίζεται ως ελεύθερο. Σε οποιαδήποτε στιγμή, αν ο οδηγός κάποιου οχήματος βρεθεί σε κίνδυνο, μπορεί να πατήσει το κουμπί SOS. Τότε
Ειδοποιείται αυτόματα το κέντρο και προαιρετικά τα πλησιέστερα σε αυτόν οχήματα, έτσι ώστε να συνδράμουν σε βοήθεια, γνωρίζοντας βέβαια την ακριβή θέση του. Ο χειριστής στο κέντρο, μέσα από τις επιλογές του Call and Nav, έχει τη δυνατότητα να καταχωρήσει και να διαχειριστεί τα στοιχεία πελατών, οδηγών και συσκευών. Να καταχωρήσει και να διαχειριστεί τα στοιχεία οχημάτων, κάνοντας αντιστοιχίσεις με οδηγούς, βάρδιες και συσκευές. Να παραγάγει αναφορές κίνησης για οχήματα για οποιοδήποτε χρονικό διάστημα. Να παραγάγει αναφορές με στοιχεία εξυπηρέτησης πελατών για οποιοδήποτε χρονικό διάστημα. Να διαχειριστεί τα στοιχεία των ζωνών κίνησης των οχημάτων, σχεδιάζοντας το περίγραμμά του στο χάρτη. Με βάση τη ζώνη, πιάτσα, προτίμησης που δηλώνουν οι οδηγοί, το σύστημα τους εκχωρεί αριθμό προτεραιότητας.